μπορείτε να ξεκινήσετε. Ωραία. Φαντάζομαι μ' ακούτε σε άλλη μια φορά για το άγχος που είχαμε Ναι, πριν. Λοιπόν, ναι, πρώτα ναι, απ' ναι, όλα μια να χαρά. ευχηθώ σε όλους καλή χρονιά. Να τονίσω ότι οι αλλαγές είναι τεράστιες. Έχουμε ένα καινούριο νομοσχέδιο, το νόμο 5073, τωρινό του 23, για το οποίο νομίζω ότι περισσότεροι γνωρίζετε. Μιλάμε για το ελάχιστο τεκμαρτό εισόδημα ατομικών επιχειρήσεων, το οποίο δεν έγινε γνωστό ευρέως οι εξαιρέσεις που έχει αυτός. Κανόνας αυτό θα ασχοληθούμε, θα σας πω για πρώτο. Πρώτα απ' όλα, όσοι από εσάς κόβετε μόνο σε δύο πελάτες σας χοντρικοί, δεν υπάγεστε στα αντικειμενικά κριτήρια. Αυτά, το ελάχιστο τεκμαρτό εισόδημα που λέμε. Και επίσης ότι όσοι είστε νέοι επιχειρηματίες κάτω των 3 ετών. Όλοι οι άλλοι δυστυχώς, ε, αν δεν είχατε προβλέψει, όπως είχαμε συζητήσει τις προηγούμενες φορές, να κάνετε ένα νομικό πρόσωπο, υπάγεστε στις διατάξεις του 5073, του άρθρου 13 και 15. Επίσης, να τονίσουμε εδώ, έχουμε και άλλη μια τεράστια αλλαγή. Έχουμε τα QR code στα τιμολόγια. Είναι υποχρεωτική η ηλεκτρονική τιμολόγηση, με εξαιρέσεις ότι μπορεί να εκδίδουν κάποιοι χειρόγραφα, αλλά πρέπει να τα διαβιβάζουν άμεσα. Εδώ προκύπτει ένα τεράστιο θέμα. Ε, Αυτός που θα προκύψει, που θα εκδώσει χειρόγραφο, θα αντιμετωπίζει πολλά προβλήματα από τους λήπτες των τιμολογίων, γιατί δεν θα μπορούν να διασταυρώσουν τη διαβίβαση. Γιατί τόση φασαρία για την αποδοχή της διαβίβασης? Γιατί κανένα παραστατικό δεν θα απαλλάσσεται αν δεν έχει διαβιβαστεί άμεσα στο MyData. Τεράστια αλλαγή για τη φορολογία. Επίσης, θα ήθελα να τονίσω ότι, όπως γνωρίζετε όλοι, περιμένουμε πάρα πολλές ερμηνευτικές διατάξεις για τον 5073, εκτός βέβαια από τις απαλλαγές, για όσους δεν συμμετέχουν. Θα τονίσω εδώ ότι πολλοί θεωρούσαν ότι αν έχουν εισόδημα από ακίνητα, αυτό συμπεριλαμβάνεται στον προσδιορισμό του ελάχιστου τεκμαρτού καθαρού εισοδήματος. Δυστυχώς δεν συμπεριλαμβάνεται, και όσοι είχαν κάνει αυτή την εκτίμηση είναι λάθος. Γι' αυτό είμαι ρητά κατηγορηματικός. Όπως ρητά κατηγορηματικός είμαι ότι αν εκδίδεται σε δύο πελάτες σας μόνο, δεν υπάγεστε στο ελάχιστο τεκμαρτό εισόδημα, γιατί ο σύλλογος είχε προβλέψει παλαιότερα και σας έχει θεωρήσει ελεύθερους επαγγελματίες. Να που ήρθε η ώρα για κάποιους αυτό να τους ευνοήσει. Αυτά είχα να σας πω ως εισαγωγή. Είμαι διαθέσιμος να απαντήσω οποιαδήποτε ερώτημα έχετε και για τα δύο θέματα. Και επίσης, όπως έλεγα και προηγουμένως, σε κατηδία συζήτηση, οποιασδήποτε άλλα ερωτήσεις μπορούν να γίνουν γραπτός και εμείς να τις απαντήσουμε αν χρήζουν μεγαλύτερης έρευνας. Αυτά έχω να πω ως εισαγωγή. Ο λόγος πάλι στην αγαπημένη μας φίλη. Ερωτήσεις που μπορεί να έχετε, μου σηκώνετε χεράκι για να μπορέσω να σας δώσω τη δυνατότητα να γίνετε unmute, για να μπορέσετε να μιλήσετε. Εγώ θα κάνω τις πρώτες ερωτήσεις που μου είχαν στείλει και από πριν. Ναι. Η πρώτη είναι σχετικά με το σύστημα Iris, με πληρωμές μέσα από αυτό το σύστημα. Δεν σας άκουσα ακριβώς. Αν το σύστημα Iris, το σύστημα Iris που είναι για πληρωμές, αν Ναι. μπορεί να το χρησιμοποιήσουν, ακριβώς πόσο το Iris μπορεί να χρησιμοποιηθεί για Το τιμολογήσεις. Iris, μάλιστα. Σωστή ερώτηση, αλλά θα έπρεπε θεωρητικά όποιος τον απασχολούσε το Iris, πρώτα απ' όλα το Iris εφαρμόζεται μόνο στα φυσικά πρόσωπα, έτσι, για να το ξεκαθαρίσουμε. Τα νομικά πρόσωπα δεν έχουν υποχρέωση το Iris ακόμα. Γι' αυτό αν έχετε κάποιο Win Banking, θα δείτε ότι επάνω δεξιά γράφει Iris, αλλά το εμφανίζει μόνο
στους επαγγελματικούς λογαριασμούς των φυσικών προσώπων και όχι των νομικών. Καλό θα ήταν, το Iris είναι ένας τρόπος πληρωμής και ο τρόπος που θα γίνεται αφορά την κάθε τράπεζα χωριστά. Άρα λοιπόν όσους τους απασχολεί αυτό το ζήτημα θα έπρεπε ήδη να έχουν επικοινωνήσει με τις τράπεζες που συνεργάζονται. Δεν Okay. είναι φορολογικό το ζήτημα. Okay. Δηλαδή δεν μπορεί να το λύσει ένας φοροτεχνικός. Γιατί κάθε τράπεζα, παραδείγματος χάρη η Τράπεζα Πειραιώς, έχει ένα δικό της σύστημα για να σας εντάξει στο Iris. Εγώ τη χάνει τώρα να έχω και στις τρεις τράπεζες, γι' αυτό το γνωρίζω. Αλλά η Τράπεζα Πειραιώς το κάνει με διαφορετικό τρόπο. Η Eurobank το κάνει εντελώς ηλεκτρονικά, ενώ αντίθετα η Eurobank, τουλάχιστον μέχρι χθες, ζητούσε ραντεβού για να πάει από εκεί ο ενδιαφερόμενος. Το Iris είναι τρόπος ελέγχου πληρωμών, να ξέρετε. Για όσα είναι πάνω των 500. Αυτό δεν σημαίνει ότι αν κάνετε μία πληρωμή εκτός Iris μέσω της ηλεκτρονικής πλατφόρμας που έχετε οποιασδήποτε τράπεζας, αυτό δεν ισχύει φορολογικά. Η Διεύθυνση Εμπορίου το ελέγχει αυτό, για το Iris, ειδικά. Ωραία. Ναι, και από όσο ξέρω και εδώ με πληροφορούν η The Peanut Gallery από εδώ, ότι στην Alpha Bank δίνουν τη δυνατότητα πλέον και για επιχειρήσεις να χρησιμοποιείτε Ναι, λέω το ότι είναι Iris. Ναι, okay. Ναι, τι είναι Κατάλαβα. υποχρεωτικό. Ναι. Βλέπετε πολύ σωστά επισημάνατε ότι ορισμένες τράπεζες σιγά σιγά εντάσσουν. Βέβαια το Iris δεν συμφέρει τις τράπεζες, έτσι, διότι αν γίνει πληρωμή μέσω Iris δεν έχει προμήθεια. Οι Αυτό είναι πληρωμές καλά νέα για μας. μέσω Iris δεν έχουν προμήθεια, έτσι. Γι' αυτό είναι... Ωραία, να πάω τότε να περάσω σε Βλέπω μια παρόμοια, αλλά ερώτηση. Ναι, είδα μια ερώτηση. της Βενετίας, γιατί η νέα διάταξη σχετικά με το τεκμαρτό εισόδημα δεν αφορά εταιρείες που είναι Νομικά νομικά πρόσωπα. πρόσωπα. Όχι βέβαια. Αφορά μόνο φυσικά πρόσωπα, δυστυχώς. Γι' αυτό λέγαμε ότι σε προηγούμενες συζητήσεις που είχαμε βρεθεί πάλι, είχα τονίσει την ανάγκη να γίνουν πολύ μαζί και αν το θυμόσαστε την προηγούμενη φορά, και να κάνουν νομικά πρόσωπα. Προβλέποντας ότι το ελληνικό δημόσιο και γενικότερα η Ευρωπαϊκή Ένωση προσπαθεί να μπορεί να ελέγχει τη διακίνηση των χρημάτων μέσω των τραπεζικών λογαριασμών. Άρα λοιπόν είναι δύσκολο σε ένα φυσικό πρόσωπο να ελέγξει την διακίνηση, γι' αυτό και έχει απαλλάξει τα νομικά πρόσωπα. Βέβαια, να τονίσω στις εξαιρέσεις ότι αν έχουμε ένα τώρα φυσικό πρόσωπο και θέλει να κάνει ο ίδιος ένα νομικό πρόσωπο, μια μονοπρόσωπη και τώρα, θα φορολογείται μέχρι το 26 με το ελάχιστο τεκμαρτό εισόδημα. Μια ίδια οίκε που είχε γίνει πριν τον νόμο δεν την πιάνει. Δεν την πιάνει αυτή η υποχρέωση. Όλα δηλαδή, βέβαια, αν βρεθούν τώρα δύο μεταφραστές, κάνουν μια εταιρεία, μια ομόρυθμη εταιρεία, μια ετερόρυθμη εταιρεία, τότε ούτε αυτούς τους πιάνει το ελάχιστο τεκμαρτό καθαρό εισόδημα. Δεν του νόμου 5073. Άρα λοιπόν, ρητά και μονολεκτικά, όχι, δεν ισχύει για τα νομικά πρόσωπα πέρα αυτής της εξαίρεσης για τις ή και τις μονοπρόσωπες που συστήνονται μετά τον νόμο. Ωραία. Το άλλο μεγάλο ζήτημα που έχω και εγώ μια ερώτηση προσωπική που έχει έρθει είναι με το θέμα με το POS. Αυτό έρχεται και επανέρχεται συνέχεια. Πρώτα απ' όλα, οι ελεύθεροι επαγγελματίες που παρέχουν υπηρεσίες προς άλλες επιχειρήσεις, είναι το business to business, είναι υποχρεωμένοι να έχουν POS. Ωραία. Πολύ καλή ερώτηση και δυστυχώς θα είναι και μονολεκτική απάντηση, ναι. Το πώς είναι υποχρεωτικό για όλους πια. Από 1 Πρώτου 24. Είτε το χρησιμοποιούν είτε όχι. Πρέπει να βρίσκεται στην έδρα της επιχείρησης. Είναι νόμος φορολογικός? Όχι. Είναι και αυτό του Υπουργείου Ανάπτυξης.
Γι' αυτό και ποτέ δεν εφαρμόστηκε με την έννοια του προστίμου, των 1.500 ευρώ που λέμε. Άρα δηλαδή, αν εγώ είμαι Εάν business to εσείς, business. παραδείγματος χάρη, κόβετε μόνο τιμολόγια χοντρικής, ας πούμε, δεν έχετε δεν θα σας πει κανείς γιατί δεν έχετε post στο γραφείο σας. Αν αυτό με Και, ρωτάτε. και τώρα αυτό θα ακουστεί λίγο χαζό, γιατί εγώ είμαι και μια ιδιαίτερη περίπτωση, αλλά πώς μπορώ εγώ να αποδείξω ότι κάνω δουλειά μόνο business to business? Μα από τα παραστατικά που εκδίδετε. Πολύ απλό είναι. Οκ. Άρα μόνο υπάρχουν, δηλαδή, αν δεν έχω κανένα παραστατικό που να Αν είναι σε φυσικό αποφασίσετε πρόσωπο. να συνεργαστείτε έστω και με έναν ιδιώτη, προσέξτε τι λέω, πριν τη συνεργασία πρέπει να έχετε post στο γραφείο σας. Ναι. Τώρα, πάλι μένουμε στις τιμολογίες ούτως ή άλλως. Η ερώτηση, καταρχάς να πω, Μαρία Ρίγλη, μαζί με Ναι, μένα ήταν το πρώτο κομμάτι, τώρα οι υπόλοιπες είναι καθαρά Μαρία. ναι, ναι. Λοιπόν, για τιμολόγια σε δολάρια, ποια τιμολογία θεωρείται η πιο φιλική? Για μένα όλες είναι, ας πούμε, κάνουν την ίδια δουλειά, το είχαμε πει και την προηγούμενη φορά, γιατί ε, το interface μπορεί να είναι διαφορετικό, δηλαδή η εμφάνιση του προγράμματος. Ο τρόπος τιμολόγησης είναι για όλους ίδιος. Άρα λοιπόν, όποια και να πάρει δεν είναι το ίδιο πράγμα. Πιο αξιόπιστη που θα δίνει εύκολα βελτιώσεις είναι η πρόσβαση και η Οκ. από αυτές που εγώ συνεργάστηκα. Είναι οι πιο αξιόπιστες στις βελτιώσεις των προγραμμάτων. Παραδείγματος χάρη, η τώρα που έγινε υποχρεωτικό το QR code, άργησε πάρα πολύ να ενσωματώσει το QR code στα τιμολόγια. Όταν το όμως το ενσωμάτωσε, πήρε την άδεια και για όσα τιμολόγια είχαν εκδοθεί και δεν είχαν QR code, τα πρόσθεσε. Άρα Οκ. λοιπόν, ή το ίδιο και η πρόσβαση, το πρόγραμμα της πρόσβασης και ακόμα αυτό που βγάζουν το Ήπειρος. Έχει πολλά. Ε, όποιο και να πάρετε. Εγώ παραδείγματος χάρη συνεργάζομαι τώρα τελευταία με μια εταιρεία από την Κρήτη, η οποία, ναι, μπορώ να ομολογήσω ότι ήταν η πρώτη που έβαλε το QR code. Γιατί ξαναλέω, τα προγράμματα του QR code ή όλοι τον τρόπο λειτουργίας τον δίνει το Υπουργείο. Το interface αλλάζει, η εμφάνιση του προγράμματος, ας το πούμε έτσι. Δηλαδή η ονομασία των παραστατικών, ο τρόπος διαβίβασης, η σειρά, η αρρύθμιση, όλα προβλέπονται από τον νόμο. Δεν μπορεί να κάνει κάτι όπως παλιά είχαμε ένα πρόγραμμα και βάζαμε ό,τι θέλαμε εμείς και τιμολογούσαμε στην πραγματικότητα ό,τι θέλαμε. Αυτό δεν μπορεί να γίνει. Άρα λοιπόν δεν γεννάται ζήτημα ποιο πρόγραμμα θα πάρει. Αξιόπιστο να είναι και να αξίζει τα λεφτά του. Πάνω από 80-90 ευρώ για τιμολόγηση για σας, την παροχή, το χρόνο εννοώ, έτσι, θα το θεωρούσε υπερβολή να ξοδέψει κάποιος. Αν δεν έχει Ε, εμπορία. Άρα ουσιαστικά είναι μόνο προτίμηση από άποψη διεπαφής χρήστη, το user interface, γιατί τα υπόλοιπα Ομορφιάς. εντάξει. Ομορφιά. Ομορφιάς. Πόσο σας αρέσει να είναι όμορφο το πρόγραμμα που χρησιμοποιείτε. Όλα Ωραία, τα άλλα. Ακόμα και μετά τις βελτιώσεις τεράστιες του e-τιμολόγιο, αν έκοβα εγώ, ας πούμε, 30-40 τιμολόγια το χρόνο, θα είχα αυτό. Το κρατικό. okay. Το οποίο είναι εξαιρετικό, σας διαβεβαιώ. Λειτουργεί λειτουργεί με τον ίδιο τρόπο που λειτουργούν όλες τις τιμολογίες που είπατε. Δεν κρατάει αποθήκη, αλλά έχει ένα ωραίο interface, όλα είναι μια χαρά. Καλό. Η επόμενη ερώτηση είναι ότι γενικά, και από την τελευταία φορά που μιλήσαμε, Ναι. τι αλλάζει στους ελεύθερους επαγγελματίες που παρήχαν υπηρεσίες προς επιτιδευματίες, άντε σήμερα, το πρώτο startup της χρονιάς. Αν υπάρχει, αν έχει αλλάξει κάτι ή αλλάζει κάτι από την τελευταία φορά που μιλήσαμε και με τις αλλαγές που Ναι, έχουν το γίνει. QR code, το επαναλαμβάνω, είναι το μόνο που έχει αλλάξει, αλλά είναι ριζική αλλαγή. Είναι real time, αυτό που λέγαμε.
Δηλαδή παλιά, για να το πούμε τι αλλάζει, τι ριζικά έχει αλλάξει από 1 Πρώτου 24. Εγώ ο Μιχάλης ήθελα να κόψω ένα τιμολόγιο στην ΠΕΜ και το έκοβα με ό,τι ημερομηνία ήθελα. Τώρα δεν μπορώ. Τώρα αν μπορώ να το κόψω σήμερα θα πρέπει το τιμολόγιο μου, δεν μου επιτρέπει αλλιώς να το κόψω με 17 Πρώτου. Δεν μπορώ να κάνω προς τα πίσω. Αν ήμουν αμελής δηλαδή και δεν τιμολόγησα, δεν μπορώ να πάω προς τα πίσω. Επίσης, πες ότι έχουμε 31 Δεκεμβρίου, γιατί άκουσα πολλά και διάφορα. Έχουμε 31 και Δεκεμβρίου και θέλουμε να κόψουμε ένα τιμολόγιο, μάλλον όχι, είναι 15 Ιανουαρίου και θέλουμε να κόψουμε ένα τιμολόγιο. Πολύ σωστά, μπορούμε να το εκδώσουμε με 15 του μηνός και να αφορά την προηγούμενη χρήση. Εδώ είναι που λίγο μπερδεύονται τα πράγματα. Όσοι έχουν βιβλία β' κατηγορίας, οι εγγραφές τακτοποιήσεως είναι πολύ δύσκολες να γίνουν. Άρα λοιπόν, πρακτικά αυτό είναι σχετικά αδύνατο. Άρα λοιπόν κάποιος 31 του μηνός έπρεπε να είναι στο γραφείο του και να τιμολογούσε, λέμε για το 24, για όλα. Δεν θα μπορεί αν ξεχάσει κάποιον να το τιμολογήσει στις 5 Ιανουαρίου. Ναι, θα το εκδώσει 5 Ιανουαρίου, θα αποδώσει το ΦΠΑ στο τρίμηνο του Ιανουαρίου, αλλά το εισόδημα με εγγραφές τακτοποιήσεως θα το αποδώσει στο προηγούμενο έτος. Αυτό για να είναι ασφαλές και ακριβής πρέπει να έχεις 3 κατηγορίες βιβλία, γιατί αλλιώς δεν μπορεί να γίνει πρόβλεψη. Άρα λοιπόν εγώ ομολογώ ότι δεν θα το έκανα για 2 τιμολόγια. Λέμε, άμα, έχω 5 πελάτες λέμε τώρα εγώ και μου λένε Μιχάλη αυτά τα 10 τιμολόγια αξίας 10 ευρώ το καθένα, υποθετικά λέμε, θέλω να τα αφορούν τη χρήση του 23 και θέλω να τα αποδώσω, να συμπεριληφθούν στα έσοδα του 23 και να αποδοθούν το ΦΠΑ στο 24 όπως ορίζει οι κείμενες διατάξεις. Αλλά έχω β' κατηγορίας βιβλία. Θα του έλεγα ότι δεν μπορείς να το κάνεις. Εκτός αν ο ίδιος κρατήσεις αυτά τα τιμολόγια ως φορολογούμενος και στις 30 όταν θα γίνουν οι εγγραφές τακτοποιήσεως, άρα λοιπόν τον Ιούνιο του 24 θα μου πάρεις τηλέφωνο και θα μου πεις αυτά τα 10 τιμολόγια να κάνεις τις κατάλληλες εγγραφές τακτοποιήσεως μέσω του My Data, το τονίζω, όχι στα χαρτιά, έτσι ώστε να συμπεριληφθούν στην φορολογία εισοδήματος. Γιατί από 1 Πρώτου 24 ΦΠΑ και φορολογία εισοδήματος είναι ήδη κλειστές. Δεν μπορούμε να κάνουμε καμιά τροποποίηση. Ό,τι λένε τα τιμολόγια. Να ξέρετε. Ενδιαφέρον. Έχουν κλείσει τα έτυπα. Είναι λίγο... Μπερδεύει Ναι, κάποιον, πραγματικά. ναι, το κατάλαβα, ξέρω, ναι, καταλαβαίνω τι εννοείται. Είναι λίγο, αυτό ακριβώς ήθελα να πω ότι δεν έχουμε περάσει μια άλλη εποχή, ριζικά. Το ίδιο έρχεται και για το προσωπικό, που δεν είναι της παρούσας, αλλά απλά το λέω ότι το ίδιο θέμα θα αντιμετωπίσουν οι επιχειρήσεις και οι δικές μας αργότερα τον Οκτώβριο με το Εργάνη 2 και το προσωπικό με τις κάρτες. Γι' αυτό. Να επανέλθω λίγο με το POS. Έχουμε μια ενδιαφέρουσα ερώτηση από τη Λιτό. Λέει, όσοι συνεργάζονται μόνο με εταιρείες στο εξωτερικό, δεν υπάρχει παρουσία πελάτη στο χώρο. Χρειάζονται και αυτοί το POS. Αν εκδίδουν μόνο, το ξανατονίζω, αν οι πελάτες στο εξωτερικό είναι εταιρείες και όχι ιδιώτες, το τονίζω, τότε δεν χρειάζονται πόρους. Ωραία. Δεν απαλλάσσονται, απλά δεν είναι απαραίτητο, το τονίζω, έτσι. Θεωρητικά, γιατί το λέμε αυτό, γιατί είχα μια συζήτηση σε ευρεία κλίμακα με τον Γενικό και μου είπε μια πάρα πολύ απλή περίπτωση και το θεώρησα ότι ένας ελεγκτής δεν θα μπορούσε να κάνει χρήση αυτού του νόμου. Λέει, εσείς λέτε ότι δουλεύετε μόνο με το εξωτερικό. Σωστά. Και μπαίνει ένας πελάτης και ζητάει μια μετάφραση. Είναι ιδιώτης. Και του κάνατε τη δουλειά εσείς και σας λέει να σας πληρώσω με κάρτα. Τι θα του πείτε?
ότι είμαι απαλλαγμένος, δεν είσαι εκείνη τη συγκεκριμένη στιγμή. Άρα λοιπόν εν δυνάμει πρέπει να έχεις πώς, έτσι, για να είμαστε ακριβείς. Άσχετα τώρα ότι δεν έχει πρόστιμο τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, γιατί ό,τι έχει εκδώσει ο άνθρωπος είναι χοντρικά. Πρέπει να ξεκαθαρίσει τον εαυτό του για να μην μπλέξει ότι δεν θα είναι ανοιχτή η πόρτα του για ιδιότητα. Η επόμενη ερώτηση πάλι ήδη έρχεται με μια προηγούμενη ερώτηση να συμπληρώσει. Αν η τιμολόγηση γίνεται σε άλλο νόμισμα, τότε ποιος μπορεί να κάνει τη μετατροπή σε ευρώ? Εμείς την κάνουμε, πρέπει να γίνει Ε, από κάποιον άλλον, από το σύστημα? Ωραία, ωραία ερώτηση. Πρώτα απ' όλα, αν μιλάμε για χώρα της Ευρώπης, είναι υποχρεωμένος να το εκδώσει σε ευρώ. Έτσι, Ναι, ξεκάθαρα. κατανοητό. Ναι. Είτε είναι Βούλγαρος, είτε είναι που δεν είναι στο ενιαίο νόμισμα εννοώ. Το βάζει στα λέβα και λέω ένα παράδειγμα και κάτω λέει και την αναλογία σε ευρώ. Ας πούμε όμως ότι θέλουμε να τιμολογήσουμε στην Αμερική. Θα τιμολογήσουμε σε αμερικανικά δολάρια, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, αλλά καλό είναι, εγώ λέω, ο Έρμος, να υπάρχει ισοτιμία που παίρνουμε από την Τράπεζα Ελλάδος την ημέρα που τιμολογούμε και να την έχουμε από κάτω πόσο είναι η αναλογία σε ευρώ. Το έχω αντιμετωπίσει με τις ελεγκτικές αρχές πρόσφατα για, ε, για την Ελβετία. Τότε να προσθέσω εγώ σε αυτό ερώτηση. Ε, Είπατε ότι υπάρχει η δυνατότητα να έχω κάνει ένα έργο και να τιμολογήσω σε μια άλλη ημερομηνία από αυτή που έγινε. Τότε την ισοτιμία που θα πάρω, αν ήταν σε δολάρια να τιμολογηθεί, θα χρησιμοποιήσω την ημερομηνία που Δεν 31 είπαμε, Δεκέμβρη. όχι, όχι, Ναι, δεν είπα εγώ αυτό. γι' αυτό δεν το κατάλαβα σωστά. Λίγο να το διευκρινίσω. Είπα ότι η τιμολόγηση γίνεται την ημέρα που γράφει το ημερολόγιο. Άσχετα αν αφορά άλλη χρονική περίοδο. Αυτό είπα. Okay. Είναι real time δηλαδή η έκδοση. Άρα λοιπόν ερχόμαστε στο ζητούμενο ότι πρέπει το τιμολόγιο, γι' αυτό έκανα την παρατήρηση, αν η δουλειά μου ολοκληρώθηκε σήμερα, όπως στο εξωτερικό δηλαδή φτάνουμε, σήμερα θα κόψω το τιμολόγιο. Δεν θα το κόψω μετά από 20 μέρες και θα αφορά προηγούμενη. Αυτό σημαίνει το real time. Ολοκληρώθηκε το έργο, τιμολογήσαμε. Η Αυτή είναι η ερώτηση. ριζική αλλαγή ουσιαστικά. Η επόμενη ερώτηση που έχω έχει σχέση με τη φορολόγηση των ελεύθερων επαγγελματιών. Λέει, τι φόρο πληρώνει ελεύθερος επαγγελματίας με εισόδημα 9.000 το χρόνο και τι φόρο αυτός που θα έχει 11.000, δηλαδή έχουν 2.000 διαφορά. Ε, θα είμαι λίγο άδικος. Δεν βγαίνει έτσι η φορολογία. Διότι η φορολογία των 9.000 το λέει ποιος ότι έχει εισοδήματα 9.000. Το λέει ο φορολογούμενος, γι' αυτό ξεκινάμε από εκεί. Ή το λέει η υπηρεσία. Είπαμε Ναι. ότι υπάγεται ο αυτός στον 50-73, έτσι ξεκινάμε από εκεί. Ποιος το λέει ότι έχει 9.000. Αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι ο 50-73 προβλέπει τη μείωση της προκαταβολής στο 50%. Αυτό μπορώ να σας πω. Ο τρόπος προσδιορισμού, γιατί στα 9 χιλιάρικα κανονικά, αν θεωρήσουμε ότι είναι δεδομένο αυτό, θα ήταν 10%, θα ήταν 900 ευρώ. Στα 11 χιλιάρικα, τα πρώτα 9-10 ας πούμε θα ήταν με 10%, τα υπόλοιπα με 22%. Και σε αυτά προσθέστε και το 50% της προκαταβολής. Και αφού θα αφαιρεθεί και το 80 της προηγούμενης, προσέξτε γιατί η προκαταβολή που πληρώσαμε το 22 ήταν 80, άρα λοιπόν για ποια φορολογία μιλάμε. Είναι σπαζοκεφαλιά. Ναι. Μιλάμε για τη φορολογία που θα προκύψει και δεν μας ενδιαφέρουν όλοι οι άλλοι υπολογισμοί. Ή τελικά τι θα πληρώσει. Εάν πούμε ότι ένας έχει 11.000 και θέλουμε να υπολογίσουμε αν θα επιβαρυνθεί,
την πρώτη χρονιά του 24 θα πληρώσει λιγότερο φόρο από την πλήρωνε πέρσι. Διότι αν είχε τα ίδια εισοδήματα, ο άνθρωπος αυτός είχε προκαταβολή, είχε παρακρατήσει το κράτος 80%. Στα νέα εισοδήματα θα του παρακρατήσει 50%. Το λέει ρητά ο νόμος. Αυτή είναι μία από τις θετικές ε, γωνίες του νόμου. Άρα λοιπόν το σύνολο του φόρου που θα καταβάλει θα είναι μικρότερο. Ενώ το 25 θα είναι διαφορετικό. Αν πάμε μόνο για το εισόδημα, δεν έχει αλλάξει τίποτα. Είναι 10% για τα πρώτα 10 χιλιάρικα, 22 μέχρι τα 33 και μετά 45%. Δεν έχει αλλάξει κάτι δηλαδή στην κλίμακα. Το Ωραία. δύσκολο είναι πώς θα προσδιοριστεί αυτό το εισόδημα. Γιατί μπορεί να λέμε ότι πέρσι είχαμε 9.000, αλλά έτσι λέμε εμείς. Τι θα λέει ο νόμος. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Μήπως Ναι. δεν είμαι ακριβής, μήπως δεν το μεταφέρω σωστά. Ε, Νομίζω αν δεν το έχει καταλάβει κάποιος θα μου πει στις ερωτήσεις που είναι πάρα πολλές. Θέλω να πω Θα ότι θα μπαίνουμε σε δω. μια εποχή, θα είμαι ειλικρινής, μπαίνουμε σε μια εποχή που αυτό προσπαθώ να πω στους ανθρώπους που μας παρακολουθούν, ότι δεν είναι η εποχή που ήταν πέρσι. Μπαίνουμε σε μια εποχή φορολογική, η οποία έχει έναν καινούριο νόμο που δεν έχουν βγει όλες οι ερμηνευτικές διατάξεις και επίσης και έτσι πηγαίνουμε στα τυφλά. Εγώ έχω πολλές αμφιβολίες ότι ο νόμος αυτός στοχεύει το εισόδημα. Αν σας πω τους φόβους μου θα σας τρομάξω, οπότε δεν σας τους λέω. Γιατί όταν προσδιορίζω ένα εισόδημα τεκμαρτά, λέω ότι δεν έβγαλες 10.000, έβγαλες 30, γιατί μου απέκρυψε τζίρο. Σωστά. Αυτό δεν Ναι. είναι το νόημα. Ναι, αλλά αυτό το τζίρο που αποκρύψατε έχει και ΦΠΑ. Και Ναι. πουθενά δεν αναφέρεται στον νόμο, γι' αυτό περιμένουμε τις ερμηνευτικές, ότι δεν θα ο ένας ελεγκτής μεταγενέστερα σε έναν ενδεχόμενο έλεγχο δεν θα το θεωρήσει δεδομένο ότι αυτό έχει και ΦΠΑ. Μάλιστα. Έτσι, το ξαναλέω, δεν είπα ότι το γράφει κάπου κάποιος νόμος. Εγώ που είμαι ένας άνθρωπος που ψάχνω να βρω τη λεπτομέρεια, δεν μπορώ να αντιληφθώ γιατί έγινε αυτός ο νόμος. Διότι όλοι φορολογούνταν με τεκμήρια. Τα προσωπικά, τα αντικειμενικά κριτήρια που λέγαμε. Δηλαδή αυτοκίνητα, γιατί χρειαζόταν να μπει προσδιορισμός εισοδήματος μέσω της επιχείρησης και του φυσικού προσώπου. Αφού τα αντικειμενικά κριτήρια δεν ισχύουν στα νομικά πρόσωπα. Άρα λοιπόν, εάν κάποιος το έκανε χωρίς να σκεφτεί όλα αυτά, δεν το σκέφτηκε καλά, είναι ελάχιστο το κέρδος που θα έχει το ελληνικό δημόσιο, εκτός αν έχει στο μυαλό του κάτι παραπάνω. Αυτό το κάτι παραπάνω με τρομάζει. Εγώ Αχ, αυτό, είναι εγώ, άγνωστο. εγώ αυτό αντιλαμβάνομαι. Γιατί ας δεχθούμε ότι έχουμε έναν συνάδελφό μας, ο οποίος έχει μια ατομική επιχείρηση και δηλώνει ζημιές. Αλλά έχει ένα αυτοκίνητο, ένα σπίτι, σωστά, και ένα εξοχικό. Δεν θα είχε 17.000, 20 αντικειμενικά κριτήρια και θα φορολογούταν γι' αυτό. Η επιχείρηση του πάνω από 22-23 χιλιάρικα δεν θα του βγάλει. Γιατί να το κάνει. Και γιατί να μην λέει ότι όσοι έχουν όσων τα αντικειμενικά κριτήρια σαν φυσικό πρόσωπο είναι ίσα με τα αντικειμενικά κριτήρια της επιχείρησης, εφαρμόζεται το ένα. Ποιος δεν μου λέει ότι θα τα πάει αθροιστικά. Πού το λέει ο νόμος. Γι' αυτό περιμένουμε τις ερμηνευτικές, έτσι. Αυτά που λέω στις τελευταίες παραγράφους είναι προσωπική μου φόβη. Μην παρεξηγηθώ, δεν αναφέρονται πουθενά σε κάποιο νόμο, έτσι.
Ναι. Είναι η προσωπική μου φόβη. Γιατί ψάχνω και εγώ να καταλάβω γιατί χρειαζόταν να γίνει αυτός ο νόμος. Δεν Νομίζω προσπαθώ, αλλά ίσως με τις περισσότεροι το σκεφτόμαστε. ερμηνευτικές αργότερα να το καταλάβω. Ωραία, εγώ για να... Γιατί, ναι, πείτε, πέστε, συγγνώμη. θα Όχι, πω ότι, δεν πήγαινα στην επόμενη ερώτηση, οπότε ναι, παρακαλώ. θα πω ότι όσοι έτυχε να υποστούν κάποιον έλεγχο, τώρα τελευταία, θα διαπιστώσαν ένα πολύ περίεργο άρθρο, το περίφημο άρθρο 14, και λέει «Καλείστε να μας προσκομίσετε ότι πληροφορίες δεν είναι ο παλιός έλεγχος. Πρώτα θα μας δώσετε τις πληροφορίες που σας ζητάμε και μετά θα σας κάνουμε έλεγχο». Σε πολλούς από αυτούς το άρθρο 14 ζητάει να δικαιολογήσουν που βρήκαν τα χρήματα. Έτσι. Είναι αυτό που λέμε ένοχος πριν, όχι αθώος και Αυτό μετά. πριν ξεκινήσει, προσέξτε, πριν ξεκινήσει ο έλεγχος. Καλείστε, λέει, σύμφωνα με το άρθρο 14, να προσκομίσετε τους ατομικούς σας λογαριασμούς, γιατί εμείς βλέπουμε αυτές τις κινήσεις και σαν φυσικό πρόσωπο ή σαν νομικό πρόσωπο και θέλουμε να μας πείτε πού τα ξοδέψατε αυτά τα χρήματα. Αν ξοδεύτηκαν και πώς τα αποκτήσατε. Έτσι. Αυτό είναι το περίφημο άρθρο 14. Εκεί πάνω βασίζουμε ότι θα πάει και το ελάχιστο τεκμαρτό εισόδημα. Ε, Υπάρχουν μάλλον μια ερώτηση, η οποία είναι σε λίγο λεπτομέρεια. Μιλήσαμε για την τιμολόγηση σε άλλα νομίσματα. Όταν φτιάχνω το τιμολόγιο, αν είναι να το εκδώσω, όπως είπαμε, σε αμερικανικά δολάρια, θα γράψω το ποσό στα δολάρια και από κάτω την ισοτιμία σε ευρώ, ή Σωστά. ανάποδα θα το κάνω ευρώ και θα γράψω? Όχι, όχι. Θα το γράψετε τα δολάρια, γιατί πλέον οι διατάξεις επιτρέπουν την τιμολόγηση σε ξένο νόμισμα, και από κάτω θα γράψουμε το νόμισμα το δικό μας ως παρατήρηση. Ευρώ, ας πούμε, γράφουμε το τιμολόγιο, το εκδίδουμε κανονικά στο νόμισμα που εμείς θέλουμε, στα δολάρια στην προκειμένη περίπτωση, και εκεί που λέει συνολική τιμή καταβολής, λέμε παραδείγματος χάρη 100 δολάρια, 80 ευρώ. Έτσι. Άρα λοιπόν Άρα, επιτρέπεται η τιμολόγηση άλλο νόμισμα. Άρα, δηλαδή, εγώ αν έχω, γιατί είναι και αυτό άλλη μια ερώτηση που έχει βγει. Εγώ κάνω ένα έργο στις 20 του μήνα και κάνω την τιμολόγηση σε δολάρια. Και πηγαίνω στο Μαϊντάτα στις 25 για να κάνω την τιμολόγηση. Τότε την ισοτιμία που θα βάλω θα είναι αυτή που ισχύει την ημέρα που φτιάχνω το τιμολόγιο ή την ημέρα που τελείωσε το Σωστά. έργο? Α, Όχι. Την ημέρα που εκδίδεται το τιμολόγιο, και υπάρχει μία πρόβλεψη που λέγεται συναλλαγματικές διαφορές, και αν προκύπτουν συναλλαγματικές διαφορές, τι σας λέω τώρα, αυτές θα αφαιρεθούν ή θα προσθεθούν αναλόγως στο εισόδημα. Ναι, ναι. Τώρα καταλαβαίνω ότι είναι πολύ δύσκολο για σας να αντιληφθείτε τι είναι συναλλαγματικές διαφορές. Μονολεκτικά να πω, γιατί είδα μια εκεί, ναι, δεν υπάρχει αφορολόγητο. Τα πρώτα 10.000 φορολογούνται με 10%. Το επαναλαμβάνω γιατί το είδα ως ερώτημα να τρέχει. άρα Επανερχόμαστε και λοιπόν. Και συνεπώς όταν εγώ πληρωθώ από την εταιρεία, ουσιαστικά εκεί δεν έχει, δεν μπαίνει η συναλλαγματική Θα το ισοτιμία πω για να καθόλου. καταλάβετε τι είναι η συναλλαγματική διαφορά. Εσείς συζητάτε 100 δολάρια και έχετε προβλέψει ότι αυτά τα 100 δολάρια κάνουν 80 ευρώ. Σας καταθέτει ο πελάτης τα 80 δολάρια, αλλά πλέον δεν είναι 80 ευρώ, είναι 82. Ή 72. Αυτά τα 2 ευρώ είναι συναλλαγματική διαφορά. Α, Αν αυτά κάνανε 78 ευρώ, τότε η συναλλαγματική διαφορά θα ήταν αρνητική και θα πήγαινε στις ζημιές σας. Αν είναι παραπάνω από αυτό που έχετε ορίσει, γι' αυτό βάζουμε την τιμή, τότε θα πάει στο κέρδος. Αυτό είναι η περίφημη συναλλαγματική διαφορά. Βέβαια, με β' κατηγορία βιβλία λίγο δύσκολο να το προβλέψετε, αλλά τέλος πάντων ο νόμος αυτό λέει. Και μένοντας έτσι στο πότε τιμολογούμε και τι κάνουμε, υπάρχουν και εταιρείε οι οποίες δέχονται την τιμολόγηση όλων των έργων που έχεις κάνει κατά τη διάρκεια του μήνα. Αυτά
πρέπει να δημιουργηθεί ένα τιμολόγιο για κάθε έργο ή πρώτον αυτό και δεύτερον, αν εγώ έχω κάνει ένα έργο στις 2, στις 4, στις 6, αλλά τιμολογήσω στο τέλος του μήνα, θα έχει την ημερομηνία του τέλους του μήνα. Δηλαδή, τι γίνεται όταν έχω πολλά μικρά έργα, τα οποία ο πελάτης σου λέει μην μου τα κάνεις ένα-ένα γιατί είναι μικρά, θέλω σε ένα τιμολόγιο να μου τα κάνεις στο τέλος του μήνα. Σωστά. Ερχόμαστε λοιπόν στο μέγιστο. Δεν μας ενδιαφέρει τι λέει ο πελάτης πια. Αυτό ακριβώς. Φτάσαμε στο περίφημο όπως στο εξωτερικό. Το τι θέλει ο πελάτης για να διευκολυνθεί θα είμαι πολύ κάθετος, είναι δικό του θέμα. Εμείς κάθε έργο που τελειώνει το τιμολογούμε όσο ορίζει ο νόμος. Αυτό όμως δεν ισχύει τώρα, ισχύει πάντα. Απλά τώρα δεν μπορούμε να το κάνουμε, το ξαναλέω, διότι δεν μπορούμε να αλλάξουμε την ημερομηνία του τιμολογίου. Άρα, Εμείς, ουσιαστικά, όπως και εγώ ναι. λογιστής, εγώ σαν λογιστής και εσείς, όταν αναλαμβάνουμε έργα, λέει ο νόμος, τιμολόγιο για το έργο εκδίδουμε όταν πληρωνόμαστε ή ολοκληρωθεί το έργο. Ή, προσέξτε τι λέω, ως το τέλος της τρέχουσας κρίσης, εφόσον η συνεργασία είναι συνεχόμενη. Και αλλά, Αν θεωρήσουμε ότι κάθε έργο είναι αυτούσιο και είναι για το αυτό, δικό ναι. σας επάγγελμα, άρα λοιπόν δεν το συζητάμε ότι πρέπει να εκδοθεί κατά το τέλος του έργου. Κατά... Και τώρα, το πότε θα πληρώσει, γιατί εκεί πάμε, είναι άλλο θέμα. Το πότε θα πληρώσει, ό,τι συμφωνία έχετε, την οποία γι' αυτό και θα πρότεινα, μια πρόταση θα κάνω, αν και δεν με αφορά, όλες τις συνεργασίες σας θα τις κάνετε με συμβόλαιο. Αυτές που Συμβόλαιο, δηλαδή είναι... κάτι παραπάνω, γιατί εμείς παίρνουμε συνήθως purchase order για να κάνουμε Ναι, μια δουλειά, οπότε αυτό εγώ έχει θέση ναι, συμβολέου. θέλω να πω τώρα, είναι παρέμβαση αυτό, δεν είναι φορολογική. ε, αλλά η εμπειρία μου δείχνει ότι καλό είναι να έχετε συμβόλαια. Αφού θέλετε να τιμολογείτε με τον τρόπο που μου περιγράψατε. Και Αν αυτά τα προβλέπετε στο συμβόλαιο, μπορείτε να το κάνετε ό,τι λέει το συμβόλαιο. Okay. Και στην περίπτωση που αυτό βέβαια ισχύει για αρκετούς πελάτες στο εξωτερικό, έχουν δική τους πλατφόρμα που πηγαίνεις και κάνεις την τιμολόγηση. Άρα εκεί όταν είναι και χρησιμοποιήσω κάποιο άλλο την πλατφόρμα, θα δώσω τα στοιχεία να υποθέσω αυτά που έχουμε βάλει στο τιμολόγιο από το My Data ή που βάζουμε στην Ελλάδα. Ναι. Ωραία. Άρα και αντίστοιχα, όχι βέβαια για την πλατφόρμα, αλλά σε αυτό που είπαμε άμα έχουμε μικρά έργα κατά διάρκεια του μήνα, θα μπορούσα δηλαδή εγώ την ημερομηνία που κάνω το κάθε έργο να βγάζω τιμολόγιο και απλά στο τιμολόγιο που θα στείλω στον πελάτη να αναφέρω σε λίστα τα τιμολόγια τα οποία αναφέρεται. Και τα Σωστά. επισυνάπτεται από πίσω. Ωραία. Αυτός δέχεται Και το τιμολόγιο που του στείλατε. Προσέξτε τώρα. Που κινδυνεύετε. Και πολύ άσχημα κιόλας. Να θεωρηθεί το τιμολόγιο το καινούριο που εκδώσατε στο εξωτερικό. Εγώ δεν σας είπα ότι απαλλάσσετε το τιμολόγιο στο εξωτερικό από QR code. Σας είπα εγώ κάτι τέτοιο. όχι, γι' αυτό είμαστε εδώ να το ρωτήσουμε. Άρα λοιπόν εν δυνάμει δεν μπορείτε να το κάνετε. Διότι θα θεωρηθεί Α, διπλό. άρα ναι, άρα θεωρητικά θα Θα μπορούσαμε, αλλά εν θεωρούσε δυνάμει, καλύτερα, ναι, ναι, αντί ναι. να το λέγατε τιμολόγιο, μία επιστολή, ένα ενημερωτικό email, ας πούμε. Α, οκ, οπότε σαν ένα ανεπίσημη μορφή. Γιατί το My Data προβλέπει τιμολόγιο ενδοκινοτικών. Αυτά είναι που έχουν αλλάξει. Έτσι το ίδια η πλατφόρμα και τιμολόγιο εξωτερικού. Μένοντας πάλι σε αυτό το θέμα, εγώ βγάζω το τιμολόγιο, αλλά μετά συνειδητοποιώ αφού το έχω βγάλει ότι έχω κάνει λάθος. Το Πόσο ακυρώνεται. εύκολο, δύσκολο είναι. Πολύ εύκολο είναι. Έχει προβλεφθεί αυτό. Κάνετε ένα λάθος. Εκδίδεται ένα πιστωτικό. Προσέξτε όπως θα το πω. Συσχετιζόμενο. Έχει σημασία. Το οποίο ακυρώνει αυτή την πράξη. Λέγεται πιστωτικό συσχετιζόμενο. Τι σημαίνει? Ότι αυτό το πιστωτικό που εκδίδεται αφορά συγκεκριμένο τιμολόγιο.
Ε, η ερώτηση ήταν για αυτό που λέγαμε μάλλον για το τιμολόγιο με τα μικρά που θα έχει όλο μαζί. Ναι. Η ερώτηση είναι, μπορούμε λέει να το πούμε pro forma invoice. Ε, Ξαναλέω, απαντώ. Το τι θέλετε να κάνετε, μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε. Το τι πρέπει να κάνετε είναι αυτό που σας περιγράφω. Οτιδήποτε πέσει στην αντίληψη του ελεγκτικού μηχανισμού, το οποίο δεν έχει barcode και θεωρηθεί τιμολόγιο, θα είμαι πολύ έτσι παραστατικός, μαύρο φίδι που σας έφαγε. Είπαμε, το, γιατί το λέω αυτό. Ξαναεπαναλαμβάνω ότι η πλατφόρμα του My Data ορίζει συγκεκριμένα παραστατικά. Άρα λοιπόν δεν αποδέχεται την τιμολόγηση με άλλα στοιχεία. Πλην αυτό που ορίζει αυτός. Έρχεστε εσείς και λέτε ότι αυτό το τιμολόγιο που έχει barcode και το έχω εκδώσει εγώ, το εκδίδω και με άλλον τρόπο, σωστά, τα λέω σωστά, για να το στείλω στο εξωτερικό. Σωστά. Ναι. Αυτό δεν κάνατε συνήθως. Λοιπόν, αυτό το τιμολόγιο που στέλνετε στο εξωτερικό δεν θα μπορεί να συσχετιστεί με κάποιο τιμολόγιο που εσείς εκδίδατε για κάθε έργο. Θα είναι ένα άλλο παραστατικό με άλλα ποσά. Τα λέω σωστά ή κάτι δεν κατάλαβα. Άρα Αν λοιπόν θα έχετε θέμα. Εγώ προσωπικά αν ήμουν ελεκτής δεν θα σας πίστευα. Έχω μία ερώτηση που μάλλον φεύγοντας τα μηνύματα δεν την πρόσεξα. Από τη συγγνώμη, Μπέτη, την επαναλαμβάνω τώρα. Υπάρχουν λέει περιπτώσεις πελατών του εξωτερικού, εταιρείες, οι οποίοι στέλνουν πληρωμή σε μη συμφωνημένη ημερομηνία και με άγνωστο εκ των προτέρων ποσό. Συμψηφισμός λέει μηνών και μεταφραστικών έργων. Οπότε περιμένουμε πρώτα να γίνει η κατάθεση και μετά να κοπεί το τιμολόγιο από Βεβαίως. μέρους μας, ώστε να υπάρχει Σωστά, αντιστοίχηση. σωστά, σωστά. Το Και είπατε πολύ σωστά. Ναι. και η δεύτερη ερώτηση είναι τι χρονικό περιθώριο έχουμε για να κόψουμε το τιμολόγιο που αντιστοιχεί στην τραπεζική κατάθεση. 15 μέρες. Ωραία. Εντός 15 ημερών λέγανε τα ελληνικά λογιστικά πρότυπα. Αλλά πάντα με την ημερομηνία την τρέχουσα, το τονίζω. Έτσι. Άρα λοιπόν ένα τιμολόγιο που έχει ημερομηνία 2 Ιανουαρίου, μια κατάθεση μπορεί να εκδοθεί μέχρι τις 17 Ιανουαρίου. Το λέω παραστατικά. 17 Ιανουαρίου θα έχει την ημερομηνία 17. Άσχετα να αναφέρεται στις δύο. Γι' αυτό και δεν μπορούμε να αλλάξουμε χρήση. Αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Γιατί πρέπει να γίνουν εγγραφές τακτοποίησης μεταφοράς των ποσών. Χρήση, έτος. Να απαντήσω και σε μία ερώτηση που μου έστειλε. Κάποια κυρία έγραψε ότι αν έχω έδρα το σπίτι μου, άμα υποχρεωμένη να έχω πώς. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό, αν έχει έδρα το σπίτι ή όχι. Αν κάνει χοντρική ή λιανική είναι η σημασία. Αν εκδίδει παραστατικά σε ιδιώτες ή σε επιχειρήσεις. Αν εκδίδει μόνο σε επιχειρήσεις δεν έχει καμιά υποχρέωση. Αν εκδίδει και σε ιδιώτες, ναι, έχει υποχρέωση να έχουν πώς. Όπως έχουν πια οι αρχιτέκτονες μηχανικοί που έχουν έδρα το σπίτι. Έχω δύο διευκρινιστικές και Ειρήνη, αν δεν τη μεταφέρω σωστά την ερώτηση, ενημέρωσέ με. Η πρώτη είναι, εάν έχει την ίδια ρύθμιση το τιμολόγιο στην πλατφόρμα, αλλά δεν είναι ίδιο με το τιμολόγιο της ΑΔΕ. Ειρήνη, Αυτό δεν κάτι δεν είπα εγώ καταλαβαίνω. προηγούμενα. Δεν μπορεί να. Για ξανακάνει την ερώτηση γιατί κάτι δεν κατάλαβα καλά. Η ερώτηση είναι, εάν έχει την ίδια ρύθμιση το τιμολόγιο στην πλατφόρμα, Ναι. και μετά μου έχει γράψει δεν είναι το ίδιο με το τιμολόγιο της ΑΔΕ. Εννοεί ότι μήπως προφανώς δεν μιλάει για τιμολόγιο δικό της. Υποθέτω πως όχι. Γιατί αν είναι δικό της δεν μπορεί να ισχύει αυτό. Έγινε λάθος. Εάν μιλάμε για τιμολόγιο αγοράς, το οποίο όντως μπορεί να συμβεί αυτό, τότε θα πρέπει να ενημερώσει τον πελάτη να προβεί στις διάφορες διορθωτικές ενέργειες μέσω του λογιστή, ώστε η πλατφόρμα και η ΑΕΔ να έχουν η πλατφόρμα του προγράμματος που εκδίδει
που πήρε αυτή στο χέρι το τιμολόγιο. Με αυτό που ανήρτησε στην ΑΕΔ είναι διαφορετικό. Αυτό, φυσικά αυτό ψάχνει. Πολύ σωστά είπε η κυρία. Αυτό ψάχνει. Έχει γράψει Το μια QR διευκρίνηση code από το αυτό ότι ψάχνει. είναι η ίδια αρρύθμιση σε πλατφόρμα, δηλαδή στην πλατφόρμα και ΑΔΕ είναι η ίδια η αρρύθμιση και λέει σε Ναι, κάποιες αλλά είναι πλατφόρμες διαφορετικό καταχωρούμε το εμείς τον τιμολόγιο. αριθμό. Αυτό ψάχνει να βρει. Ωραία. Ωραία. Σύνηθες ήταν αυτό. Δεν ήταν κάτι περίεργο. Ήταν σύνηθες αυτό που περιγράφει η κυρία. Δεν μπορεί να γίνει πια. Η επόμενη ερώτηση που έχω είναι στον πελάτη εξωτερικού πρέπει λέει, συχνά να στείλουμε αριθμό δικού μας τιμολογίου για το συγκεντρωτικό ποιο που μας δίνει. Τι αντικείμενο θα έχει το τιμολόγιο αυτό εφόσον τα έργα που περιέχει το ποιο τα έχουμε ήδη τιμολογήσει με άλλα τιμολόγια. Δεν το κατάλαβα αυτό. Υποθέτω τώρα. Λοιπόν, στον πελάτη εξωτερικού πρέπει συχνά να στείλουμε αριθμό δικού μας τιμολογίου για το συγκεντρωτικό ποιο, το purchase order που θα δώσει για όλα τα μικρά έργα που κάναμε κατά τη διάρκεια του μήνα. Αυτό το τιμολόγιο, όπως είπαμε πριν, ότι θα περιέχει μέσα του τα μικρότερα τιμολόγια που ήδη έχουμε βγάλει από το My Data. Άρα, στο αντικείμενο, στο τι τιμολογώ δηλαδή όταν του στείλω, τι θα πρέπει να γράψω εφόσον Λοιπόν, ήδη έχουν τιμολογηθεί. σωστό. Θα πω μια κουβέντα. Δεν μπορείτε τίποτα από αυτά που λέτε να κάνετε. Αυτό είναι το... Θα εκδίδετε ένα... Το τονίζω. Το ξαναλέω. Θα το πω πολλές φορές. Ώσπου να το χωνέψουμε. Όλοι. Θα εκδίδετε τιμολόγιο κανονικό με την αιτιολογία και θα το μεταφράζετε, πέστε όπως θέλετε, με τον ίδιο τρόπο για να το στέλνετε στον πελάτη σας. Θα συνοδεύετε το τιμολόγιο My Data με το τιμολόγιο που εσείς εκδώσατε στον πελάτη σας. Δεν μπορείτε να κάνετε συγκεντρωτικά τιμολόγια που θα έχουν διαφορετική τιμή ή θα τα εκδίδετε όλα μαζί ως τιμολόγια, ένα τιμολόγιο, όπως το ζητά ο πελάτης σας, παραβαίνοντας τον κώδικα βιβλίων και στοιχείων, φορολογίας εισοδήματος. Πέστε το όπως θέλετε. Αυτό το επιλέγετε, αλλά να κόβετε όπως παλιά ένα τιμολόγιο, κόβαμε ένα τιμολόγιο στα ελληνικά, ένα τιμολόγιο στα αγγλικά και στέλναμε τα δύο, αυτά ξεχάσετε. Δεν γίνεται. Μεταφράζουμε το τιμολόγιο, για να το πω αλλιώς. Εκδίδουμε ένα τιμολόγιο και το μεταφράζουμε. Δεν έχω άλλο τρόπο να το πω. Μεταφράζουμε το τιμολόγιο. Δεν εκδίδουμε άλλο. Η επόμενη ερώτηση που έχω έχει περισσότερο σχέση με τις πληρωμές. Μέχρι στιγμής έχουμε θεωρήσει ότι οι πληρωμές όλες γίνονται με κατάθεση σε κάποιο τραπεζικό λογαριασμό. Ναι. Εάν εγώ όμως θέλω και μου κάνουν κατάθεση σε PayPal, Revolut, TransferWise... Ό,τι θέλει. Θα τα μεταφέρετε απλά στην τράπεζα. Άρα δηλαδή ακόμα και να μου τα δώσει PayPal, μετά θα πρέπει εγώ να τα μεταφέρω στην... Θα κάνετε εσείς τη μεταφορά στον επαγγελματικό σας λογαριασμό. Επιτρέπεται η πληρωμή μέσω PayPal. Ριζικά. Απλά, όπως πολύ σωστά, δεν μπορεί να μένει εκεί, να τα κάνει δυτή εκεί. Καταλαβαίνετε τι εννοώ ως ποσό. Άρα λοιπόν πρέπει να μεταφερθεί στον τραπεζικό σας λογαριασμό. Της εταιρείας εννοώ ή της επιχείρησης, έτσι. Στον επαγγελματικό λογαριασμό. Τώρα, η επόμενη ερώτηση που έχω, Μαρία Ξανθοπούλου, αν την πω λάθος, ενημέρωσέ με. Λέει, θα είναι ένα άλλο παραστατικό με το ίδιο ποσό αυτό που στέλνουμε στο εξωτερικό και γιατί πρέπει να το κρατάμε αυτό στο αρχείο μας. Αυτό είναι μόνο για χρήση από τον πελάτη. Δεν το κατάλαβα. Λέει, θα είναι ένα άλλο παραστατικό με το ίδιο ποσό αυτό που στέλνουμε στο εξωτερικό. Δεν είπα εγώ για άλλο παραστατικό. Το επαναλαμβάνω. Μετάφραση θα είναι. Το ίδιο παραστατικό θα είναι. Δεν μίλησα εγώ για άλλο. Αυτό είναι το κακό. Πώς θα το συνεννοηθούμε τώρα που είναι αυτό που κόβαμε ό,τι θέλαμε. Δεν γίνεται. Δεν θα είναι άλλο παραστατικό. Να το πω αλλιώς. Το ένα θα γράφει τιμολόγιο των κοινοτικών συναλλαγών, θα έχει το barcode και θα έχει το νούμερο 60 σειρά Α. Σωστά. Είναι αυτό που κόψαμε εδώ. Τώρα, μεταφράζουμε και λέμε invoice number 64, ενδοκοινοτικές συναλλαγές, τι έχετε, τι υπηρεσίες, ακριβές αντίγραφο εκ του πρωτοτύπου. Το σειράφτης και τα στέλνεις και τα δύο. Κατανοητό. Το είπα και λαϊκά.
Η επόμενη ερώτηση που έχω είναι γενικά λίγο περίεργη. Εάν κάνω, όχι την προηγούμενη, αν κάνω έργα με δημόσιους φορείς από άλλα κράτη, και εκεί ισχύει οτιδήποτε θα ισχύει και για τους ιδιώτες, ή υπάρχει κάτι διαφορετικό που θα πρέπει να ακολουθηθεί στη διαδικασία της τιμολόγησης? Δεν το, δεν, ίσως δεν κατάλαβα την ερώτηση. Εγώ, Να την ξανακάνετε. ωραία. Εγώ έχω αναλάβει ένα έργο για να πούμε, για το νεοποίη της Ιταλίας. Και Ναι, θα πρέπει να τιμολογήσω κάπως. Ακολουθούμε την ίδια διαδικασία σαν να ήταν και ιδιώτης ή να ήταν άλλο μεταφραστικό γραφείο. Δεν σαν να έχει ήταν κάποια... ορεοποίη της Ελλάδος. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, η άλλη ερώτηση που έχω επόμενη είναι αν κάποιος έχει επαγγελματικούς λογαριασμούς σε πάνω από μία τράπεζα, τότε θα πρέπει, για το σύστημα Iris που λέγαμε νωρίτερα, θα πρέπει να φτιάξει Iris σε όλες ή απλά Βεβαίως. να προτιμήσει... Και να Σε τους όλες δηλώσει και αναγκαστικά. τους όλους, Μμμ. έτσι. Να τους δηλώσει όλους τους επαγγελματικούς λογαριασμούς στο πεδίο της εφορίας, έτσι. Ωραία. Λοιπόν, άλλες ερωτήσεις που έχετε, για να δούμε. Η διασύνδεση με το Iris δηλαδή δεν γίνεται αυτόματα. Πρέπει να Όχι, κάνουμε όχι. εμείς ενέργειες. Ναι, ναι, το είδα, αλλά το είπαμε εξ αρχής. Τίποτα δεν γίνεται αυτόματα. Ναι. Αυτό που πρέπει σε γενικές γραμμές, γιατί θα τελειώσουμε κιόλας, αλλά θα ήθελα να το πω ως συμβουλή, γιατί εκτός όλων των άλλων, τυχάνει να είμαι και ο σύμβουλος της ΠΕΜ. Και θα ήθελα να κάνω μια παράκληση. Παιδιά, αυτά που γνωρίζαμε περί εκδόσεως και κόβουμε και παροχές και εκείνο και το άλλο, τα ξεχνάμε. Ερχόμαστε σε άμεση επαφή με τους συναδέλφους μου ή επιλέγουμε συναδέλφους που γνωρίζουν, έτσι, και αλλάζουμε ρότα. Τα τιμολόγια που εκδίδουμε είναι 4 ειδών. Είναι τιμολόγιο εσωτερικού, για όσους δεν το ξέρουν, είναι τιμολόγιο ενδοκοινοτικών συναλλαγών, τιμολόγιο εξωτερικού και το τιμολόγιο εσωτερικού με πελάτες εξωτερικού. Καταλάβατε που γίνεται εδώ η υπηρεσία και κόβουμε το ΦΠΑ, ενώ αλλιώς απαλλάσσει το ΦΠΑ. Αυτά είναι τα τιμολόγια που εκδίδουν. Τίποτε άλλο. Και πρέπει να Mm. συνοδεύονται από barcode. Τελεία και παύλα. Δεν έχω άλλο τρόπο να το πω. Η επόμενη ερώτηση που έχω, έτσι, είναι, ξέρουμε βέβαια ότι εκτός από το να είσαι, ας το πούμε απλό ελεύθερο επαγγελματία, Και μπορείς το να λέω φτιάξεις μια barcode, οίκε. συγγνώμη, QR Ναι, code. ναι. Αν κάποιος έχει οίκε, οπότε και προφανώς αυτό έχει διαφορετική φορολογική αντιμετώπιση. Βεβαίως. Ποιες είναι οι προϋποθέσεις που θα συμφέρει ένας ελεύθερος επαγγελματίας να φτιάξει οίκε? Είπα προηγουμένως ότι στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή ένας ελεύθερος επαγγελματίας από μόνος του, εφόσον μέχρι χθες είχε ατομική επιχείρηση και την κλείνει για να κάνει μια οίκη γιατί έχει διαφορετικές και πιο συμφέρουσες διατάξεις, γιατί είναι ευεργετικές διατάξεις στον οίκε, δεν μπορεί να το κάνει. Πρέπει να έρθει σε συνεννόηση με κάποιον άλλον πάλι συνάδελφό του ή με τη μάνα του, την γυναίκα του, την αδελφή του, την οποία θα τη βάλει μέτοχο για να μπορεί να το κάνει. Αλλιώς μέχρι το 26 θα φορολογείται με τις διατάξεις περί ατομικής επιχείρησης. Μάλιστα. Μια διευκρίνηση, το τιμολόγιο που εκδίδει ένας μεταφραστής διαβιβάζεται αυτόματα στο My Data? Ορίστε. Το τιμολόγιο που εκδίδει ένας μεταφραστής διαβιβάζεται αυτόματα στο My Αν, Data? σήμερα που μιλάμε, σήμερα Όχι, είναι ναι, ναι. τιμολόγιο του 24 και έχει QR code επάνω. Αυτό δεν μου το έχει προσδιορίσει εδώ Πώς. Μαρία Αν Ξανθοπούλου. Εάν είναι, προσέξτε, γι' αυτό το ρωτάω. Εάν έχει πλατφόρμα που έχει QR code, διαβιβάζεται αυτόματα κατά την έκδοση. Πρώτα διαβιβάζεται και μετά εκδίδεται, για να ξέρετε. Πρώτα το διαβιβάζει και μετά το κάνει χαρτί, το πρόγραμμα.
Έτσι. Εάν τώρα αυτός ο πελάτης, αυτός ο συνάδελφος που έκανε την ερώτηση, έχει χειρόγραφα προφανώς ή βάζει τα τιμολόγια του μέσω της πλατφόρμας, πρέπει να τα διαβιβάζει την ώρα που τα εκδίδει. Τι αντιμετωπίζει, να το δώσει αυτό το τιμολόγιο σε έναν κακό λογιστή σαν και εμένα και να του πω πάρτο, λυπάμαι, δεν το δέχομαι. Διότι δεν μπορώ να ελέγξω αν το έχεις διαβιβάσει. Και εγώ τον πελάτη μου σε κίνδυνο δεν τον βάζω. Αυτό θα είναι ένα σύνθεση που θα αντιμετωπίζετε. Άρα λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, γιατί το έκανε, είναι για να μην είναι μόνο τα ηλεκτρονικά τιμολόγια, όσοι έχουν ηλεκτρονική τιμολόγηση να έχουν QR code στα τιμολόγια τους και να διαβάζουν το αυτόματα, αλλά να υποχρεώσει και αυτούς τους λίγους που μείναν και κόβουν ένα τιμολόγιο ή τα βάζαν μέσω της πλατφόρμας που έλεγε προηγουμένως η συνάδελφος, να μην μπορούν να το κάνουν. Πέφτουν πάνω στους λογιστές. Τώρα σήμερα είμαστε 50, σε διαβεβαίω όταν θα αντιληφθούν τον Απρίλιο τι ακριβώς συμβαίνει, δεν θα μπορείς να κόψεις χειρόγραφο. Μάλιστα. Γιατί θα μου πείτε κύριε Ζεχερλή, τι σας έπιασε, θα απαντήσω. Υπάρχει μια ρητή διάταξη που λέει ότι το τιμολόγιο το οποίο δεν έχει διαβιβαστεί με τις τρέχουσες διατάξεις δεν απαλλάσσεται από τα έξοδα του πελάτη σας. Ρητά. Όχι υποθετικά, ρητά. Έτσι όπως το ακούσατε. Άρα λοιπόν εγώ που είμαι λογιστής του Γιάννη, του Φώτη, και ξέρω ότι αν μου φέρεις ένα τιμολόγιο 1.000 ευρώ, εγώ αν δεν το διασταυρώσω ότι έχει διαβιβαστεί, ο πελάτης μου θα το πάει στις λογιστικές διαφορές σε εφορία. Τι θα κάνω? Θα ζητήσω να έχει διαβιβαστεί. Ή να μου δώσει, αν το διαβίβασε χειρόγραφα, να μου δώσει τον μοναδικό αριθμό της διαβίβασης, την οποία θα ελέγξω εγώ. Άρα λοιπόν, τι αλλάζει να έχω ηλεκτρονικό, αφού και το ηλεκτρονικό και το χειρόγραφο άμεσα διαβιβάζονται. Όχι όπως παλιά μέχρι τέλος του μήνα. Αυτή είναι η αλλαγή. Και για να δω αν και εγώ έχω καταλάβει σωστά κάποια πράγματα, εάν κάνουμε συναλλαγή με δημόσιο φορέα, αλλά και να μην είναι δημόσιος, που δεν υπάγεται υποχρεωτικά στην νομοθεσία που έχει Δεν σχέση με το υπάρχει My Data. καμία, όλοι υπάγονται. Όλοι. Από μία πρώτου 24 όλοι. Και μπορεί να αντιμετωπίσετε και ένα άλλο πρόβλημα. Μπορεί η υπηρεσία που θα ασχοληθείτε να είναι στις υπηρεσίες που υπάρχονται σε ειδικές διατάξεις και να χρειάζεται να τιμολογείτε, βέβαια εσείς δεν υπάρχει αυτή η περίπτωση, αλλά λέμε, να τιμολογείτε όχι ηλεκτρονικά μόνο, αλλά μέσω πλατφόρμας, ειδικής πλατφόρμας. Για το δημόσιο μιλάμε. Για να μπορεί να ελέγχει. Οπότε αφήστε το. Δεν υπάρχει. Για να σας δώσω να καταλάβετε, από μία πρώτη του 24 θα παρατηρήσατε ενδεχόμενα όσοι ασχολείστε ότι η ΔΕΗ, ο ΤΕ, σας έρχονται κάτι παραστατικά στους λογαριασμούς του My Data σας. Διαβιβάζουν ήδη και η ΔΕΗ και ο ΤΕ και οι τράπεζες και όλοι. Που δεν διαβιβάζαμε μέχρι τώρα. Πριν κάνω εγώ την τελευταία για μένα ερώτηση, θα δώσω στη Μαρίτη Ξανθοπούλου, γιατί μάλλον θέλει να ρωτήσει κάτι πάνω σε γιατί η ερώτηση που σας έκανα ήταν από τη Μαρία. Μαρία, σου έχω δώσει τη δυνατότητα να είσαι unmute, οπότε θέλεις να προσθέσεις κάτι, να ρωτήσεις κάτι παραπάνω? Ναι, δεν ξέρω, με ακούτε? Βεβαίως, Σας βεβαίως. ακούω, ναι, βέβαια. Αυτό με το δημόσιο που λέγαμε, λίγο να διευκρινίσω τι εννοώ. Ας πούμε, κάνω συναλλαγή με ένα δημόσιο οργανισμό και μου λέει ο οργανισμός, η υπηρεσία, θέλω οπωσδήποτε το τιμολόγιό σου να έχει το QR code, να έχει το mark, να έχει... Αυτό συζητούσαμε προηγουμένως, ναι. Και αν εγώ, πούμε, δεν έχω έδρα στην Ελλάδα και έχω έδρα σε άλλη, έχω έδρα στην Ιταλία, ας πούμε. Τι θα Δεν κάνω? θα μπορείτε να το εκδώσετε. Ή αντίστροφα, αν η Ιταλική υπηρεσία απαιτεί τέτοια χαρακτηριστικά και θέλω εγώ να κάνω δουλειά με Ιταλία. Πώς θα, Ναι, το πρόβλημα ποιο. Δεν αντιλαμβάνομαι ποιο είναι το πρόβλημα. πώς θα γίνει ένας ξένος πάροχος Ναι. Ξένος πάροχος, τι εννοείται ακριβώς?
Ένας επαγγελματίας που έχει έδρα εκτός Ελλάδας. Ναι, γιατί αυτό επιτρέπεται. Τι Επιτρέπεται. εννοείται όταν λέτε? Ποιος Ε, σας είπε εσάς ότι επιτρέπεται? επιτρέπεται με το δημόσιο να κάνεις συναλλαγή και Δεν με καταλάβατε τι είπα. Δεν επιτρέπεται να ζείτε στην Ελλάδα, θεωρητικά λέμε τώρα, έτσι, και να έχετε, υποθετικά το συζητάμε τώρα, δεν το ακούσαμε, αλλά λέμε, και έχετε έδρα την Ιταλία. δεν εννοώ αυτό. Μπορώ όμως να ζω στην Ιταλία, να έχω έδρα στην Ιταλία και να κάνω δουλειά με το ελληνικό δημόσιο. Μα θα εκδίδεται από την Ιταλία. Τι σχέση έχουν όλα αυτά που συζητάμε εμείς εδώ? Το πώς θα γίνει, ας πούμε, δεν θα έχει την διασύνδεση με το My Data. Μα δεν θα εκδίδεται από την Ελλάδα το τιμολόγιο, θα το εκδίδεται από την Ιταλία με τις Ιταλικές διατάξεις. Και ο ελληνικός οργανισμός θα είναι OK με αυτό. Αυτό το ξέρει ο οργανισμός που συνεργάζεστε, όχι εγώ. Γι' αυτό είναι η ερώτηση, επειδή έχω Μα δει... δεν είμαι εγώ οργανισμός. Εγώ σας λέω ότι αυτό ακριβώς έλεγα και προηγουμένως στην εισαγωγή μου. Αυτά που συνήθως εφαρμόζατε δεν έχουν ισχύ. Τελεία. Ή θα κάνετε έδρα στην Ελλάδα ή θα τιμολογείτε από την Ιταλία. Έσυ λύση, είμαι στην Ελλάδα και τιμολογώ, αυτό προσπάθησα να πω, δεν ισχύει. Αυτό είναι το QR code. Το QR code αυτό προσπαθεί να βρει. Το QR code που το έχουν όλα τα κράτη, πλην της Ελλάδος, μόνο η Ελλάδα δεν έχει QR code, αυτό το πράγμα θέλει να κάνει. Υπάρχει μια διάταξη που τη γνωρίζετε καλύτερα εσείς, περί φορολογικού κατοίκου. Εσείς τι φορολογικός κάτοικος είστε, Ελλάδος ή Ιταλία? Ας πούμε, Ιταλίας είμαι. Και Τότε κάνω... στην Ελλάδα πώς θα τιμολογείτε? Πώς τιμολογείτε στην Ελλάδα? Έχετε επιχείρηση στην Ελλάδα? Όχι. Τότε Όμως δεν ποιο το πρόβλημα? απαγορεύεται να κάνω Δεν, συναλλαγή στο ελληνικό να, δημόσιο. αν κατάλαβα καλά, προσπαθείτε να σας πω, να ερμηνεύσω μάλλον τον νόμο της Ιταλικής κυβέρνησης περί φορολογίας. Δεν το γνωρίζω. Όχι, δεν εννοώ αυτό. Εννοώ ότι Αλλά έρχεται μια ελληνική υπηρεσία και μου λέει ότι θέλω να έχεις το barcode και που κάνει... εάν σας πει ότι χρειάζεται να έχετε barcode, θα σας πω εγώ τι σας λέει. Σας πω εγώ τι σας λέει. Ότι δεν μπορούμε να συνεργαστούμε. Διότι δεν έχετε barcode. Κοινώς δεν είστε Έλληνας, εταιρεία ελληνική. Αλλιώς θα ορίσετε, για να σας πω πώς θα το λύσετε το πρόβλημα, θα ορίσετε εδώ φορολογικό εκπρόσωπο, ο οποίος θα ανοίξει γραφείο στην Ελλάδα και θα αναλάβει να τιμολογεί για λογαριασμό σας. Θα αποδίδετε εδώ το ΦΠΑ, αφού αυτό με ρωτάτε, και την φορολογία θα την αποδίδετε στην Ιταλία. Άρα λοιπόν πρέπει να εφαρμόσετε τον νόμο περί φορολογικού εκπροσώπου. Κοινώς δηλαδή δεν μπορείτε αυτή τη στιγμή με τον τρόπο που λειτουργείτε να τιμολογήσετε στην Ελλάδα. Αν αυτό με ρωτάτε. Αυτό κάνει το QR code. Δεν μπορείτε. Ξέρω ότι όλα αυτά που λέω, όπως έλεγε και μια κυρία χαριτολογώντας, πέστε μας κάτι ευχάριστο. Η φορολογία ποτέ δεν είναι ευχάριστη. Και δεύτερον, σαφώς δημιουργείται πρόβλημα. Το αντιλαμβάνομαι. Δεν είμαι υπέρ αυτών. Αλλά δυστυχώς η θέση μου είναι να σας πω τι μπορείτε να κάνετε και τι δεν μπορείτε να κάνετε. Έχει προβλεφθεί ο νόμος περί φορολογικών εκπροσώπων εδώ και 10 χρόνια. Δεν τον εφαρμόζατε. Έχει εφαρμοστεί περί το περίφημο να βάζουμε πίσω το Greece, όπως λέμε, παραδείγματος χάρη Philips Morris Greece, για να το καταλάβετε, και να έχω όλα τα δικαιώματα που απορρέουν από την φορολογία εισοδήματος του κράτους, παρόλα τα αυτά. Άρα λοιπόν τι πρέπει να κάνω, η κυρία που ρωτάει, να κάνει ένα νομικό πρόσωπο στην Ελλάδα για να μπορεί να φορολογήσει το ελληνικό δημόσιο. Αλλιώς δεν θα μπορεί να φορολογήσει, να τιμολογεί. Ή να έρθει σε επικοινωνία με τον Ιταλό συνάδελφό μου και να του πει πώς θα λύσει αυτό το πρόβλημα. Η Ελλάδα δεν μπορεί να το λύσει. Διότι
δικαιώματα επάνω στην επιχείρησή σας, διότι βρίσκεστε στην Ιταλία, αν κατάλαβα καλά. Σωστά. Ναι, Κύριε... αυτό το πρόβλημα που περιγράφουν. Ναι. Αυτό ακριβώς προσπαθώ να πω. Ότι όλα αυτά που είχατε και συνηθίζατε και ήταν σύνηθες στο δικό σας επάγγελμα, δεν μπορείτε να τα έχετε. Γιατί δεν είναι όμως λογικό, επιτρέπεται να κάνεις συναλλαγή και από το εξωτερικό. Ναι, επιτρέπεται με έναν ιδιώτη. Όχι, και δηλαδή, όταν προκυρήσατε ένας διαγωνισμός, λέει ότι μπορούν να λάβουν μέρος και Σε διαγωνισμό. λογική Πήρατε. και από την... Σωστά, τον παίρνετε το διαγωνισμό. Από την ώρα που τον παίρνετε το διαγωνισμό ως οίκος, σας το λέω εγώ επειδή τώρα τυχάνει να το έχω διαχειριστεί πολλές ίδιες περιπτώσεις, πρέπει να ανοίξετε μια εταιρεία που θα είναι μοναδικός μέτοχος, αν θέλετε, του νομικού προσώπου που έχετε εκεί. Θα πάρετε κάποια πιστοποιητικά, έπρεπε ο λογιστής σας να σας τα πει αυτά, όχι εγώ. Θα βγάλετε κάποια πιστοποιητικά από το Ιταλικό Επιμελητήριο, θα έρθετε στην Ελλάδα, θα ιδρύσετε εταιρεία ή θα ορίσετε ένα φορολογικό εκπρόσωπο και θα λυθεί το πρόβλημά σας. Άλλος τρόπος δεν υπάρχει. Νομίζω ότι ήμουν πολύ σαφής. Οκ, ευχαριστώ. Θα κάνω την τελευταία ερώτηση, να σε αποδεσμεύσω μετά. Είναι σχετικά, λέμε, τα τιμολόγια από ΔΕΚΟ. Αν είναι για το σπίτι μας, όπου δηλώνουμε μόνο 30% του εξόδου ως επαγγελματικό, μπορούμε Ναι. να το διαφοροποιήσουμε για τη δήλωση ΦΠΑ χωρίς πρόβλημα. Θα απαντήσω. Πολύ καλή ερώτηση, αλλά έχουμε βρει τρόπο. Η διαβίβαση γίνεται ολόκληρη από την ΔΕΗ σε εσάς, στην επιχείρηση. Στο τέλος του χρόνου παίρνουμε αυτά τα διαβιβασμένα παραστατικά, αφού έχετε ατομική επιχείρηση και έχετε έδρα το σπίτι, όλα αυτά διαβιβάστηκαν στον προσωπικό σας λογαριασμό του My Data της επιχείρησης. Με λογιστικές διαφορές, έτσι λέγονται, διαβιβάζουμε το 30% με διορθωτική εγγραφή και το υπόλοιπο το πάμε εκεί που λέει ποσά μία απαλλασσόμενη φορολογία εισοδήμα. Και λύνεται το θέμα. Ακόμα και για με βιβλία β' κατηγορίας. Μην ανησυχείτε καθόλου. Απλά πρέπει να πείτε στη ΔΕΗ ότι είναι επαγγελματικό αυτό για να το διαβιβάζει. Μια και λέγαμε νωρίτερα για κάτι ευχάριστο. Γνωρίζετε αν υπάρχει πρόβλεψη και κατάργηση της 100% προκαταβολής των ελεύθερων επαγγελματιών? Έχει αλλάξει, το είπα ήδη. Στην αρχή της εισήγησής μου έχει γίνει 50. Ναι, άργησε να μπει. Γι' αυτό. Ήταν 100% και έγινε 50. Είναι τεράστια η αλλαγή για τη φορολογία των φυσικών προσώπων. Και επίσης υπάρχει και μια πρόβλεψη, να πω και κάτι ευχάριστο, που είπαν οι άνθρωποι, ότι θα καταργηθεί το τέλος επιδέμου. Ή θα πάει στο μισό. Και αυτό είναι κάτι ευχάριστο τουλάχιστον. Ναι. Ουσιαστικά για να καταλάβετε, η μείωση, λέμε στατιστικά, έτσι, η μείωση της προκαταβολής και στο 50% και η μείωση στο 50% του τέλους επιτιδεύματος και η κατάργηση εδώ και χρόνια ισχύει αυτό των 5 πρώτων ετών, ουσιαστικά για επιχειρήσεις οι οποίες είναι νέες δεν έχουν καμία διαφορά στο φόρο. Το έχουμε μελετήσει με τον κύριο Παναγιώτη, είμαστε σίγουροι για αυτό που λέμε. Τα προβλήματα δημιουργούνται μετά το 5ο έτος υπηρεσίας, γιατί αρχίζει και μετράνε οι τριετίες της προϋπηρεσίας σας, όπως μετράνε από 1η 24 και οι τριετίες για τους μισθωτούς. Με τον ίδιο τρόπο προσδιορίζεται και το τεκμαρτό εισόδημα. Δεν μπορεί να είναι δηλαδή κάτω, εν γέννη, για να το πούμε και αυτό πριν κλείσουμε, γιατί είναι το πιο σημαντικό νομίζω, δεν μπορεί να είναι κάτω από 10.700. Με αυτό λοιπόν το... Κρίστη, είμαι στο σεμινάριο να τα πούμε αργότερα.
Με αυτό λοιπόν, ας το πούμε αισιόδοξο, να Ναι. ευχαριστήσω πάρα πολύ για όλες τις πληροφορίες. Δεν βλέπω άλλες ερωτήσεις να μου έρχονται, οπότε θα σας ευχαριστήσω, Ωραία. θα σας αποδεσμεύσουμε και ελπίζουμε και άλλη Ναι. μια φορά να τα ξαναπούμε σύντομα. Ναι, και εγώ το εύχομαι και λέω σε όλους, αν έχουν κάποιες πιο, όπως της κυρίας, εξειδικευμένες ερωτήσεις, γιατί νομίζω σε όλες τις άλλες τις σύνηθες απαντήσαμε, αλλά ακόμα και αν θέλουν μια πιο μπορούν να τις στείλουν σε εσάς, Ναι, να μπορείτε μας να τις στείλετε τις ερωτήσεις διαβιβάσετε και θα τις διαβάσω, και θα ναι, τις σαφώς. απαντήσουμε σε όλες. Τέλεια. Να είστε Ευχαριστούμε καλά. πάρα πολύ. Καλό βράδυ σε όλους. Καλή συνέχεια και ευχαριστούμε Να είστε ξανά καλά. για όλες τις πληροφορίες. Να είστε καλά. Εύχομαι να μην σας στεναχώρεσα πολύ. Προς Θεού, προς Θεού. Αυτές οι αλλαγές είναι πάντα και μια έκπληξη που κάνει και η κυβέρνηση. Σήμερα αυτό, αύριο. Δυστυχώς είναι πολλές και δύσκολες. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Καλό σας Να είστε βράδυ. καλά.